Γεια σας αγαπημένοι φίλοι και φίλες. Ένα πολύ ωραίο βίντεο για όλους και όλες εσάς που έχετε κάποιο στόχο, που έχετε κάποια επιθυμία, που προσπαθείτε να το υλοποιήσετε, να το προσελκύσετε, να το φέρετε στο φυσικό σας επίπεδο, να το ζήσετε. Λοιπόν, αυτό μπορεί να έχει να κάνει με οποιοδήποτε στόχο σας, έτσι, είτε με συγκεκριμένο πρόσωπο που θέλετε να προσελκύσετε, συγκεκριμένη σχέση, κάποια εργασία, οτιδήποτε στόχος και αν είναι. Μου έχουν γράψει πάρα πολλά από κάτω από τα βίντεο που ζητάνε διάφορα βίντεο να κάνω. Λοιπόν, αυτό είναι για όλα. Κάποια κυρία που για παράδειγμα μου έχει γράψει ότι έχει πολύ φωνακλάδες και γείτονες που κάνουν φασαρία και την ενοχλούν, τι μπορεί να κάνει γι' αυτό. Κάποια άλλη κυρία μου έχει γράψει θέλει να προσελκύσει την ιδανική εργασία όπως τη θέλει. Κάποιος άλλος μου έγραψε ότι θέλει το συγκεκριμένο πρόσωπο να φτιάξει σχέση μαζί του, που έχει σχέση. Γενικά, ό,τι και αν είναι αυτό που θέλετε, όλα δουλεύουν και λειτουργούν με τον ίδιο τρόπο. Έτσι. Το βίντεο αυτό λοιπόν κάνει για όλους τους στόχους μας. Λοιπόν, για να δούμε καταρχήν πώς μπορούμε να προσελκύουμε αυτά που θέλουμε και όχι πράγματα που δεν θέλουμε. Για παράδειγμα, αυτό που είπε η κοπέλα, δεν μπορώ να αντέξω αυτούς τους γείτονες που κάνουν συνεχώς φασαρία, τι μπορώ να κάνω. Εντάξει, ή αυτές οι κακές συμπεριφορές του συντρόφου μου πώς μπορούν να αλλάξουν προς εμένα ή πώς μπορεί να αλλάξει η κακή οικονομική μου κατάσταση. Λοιπόν, η απάντηση σε όλα αυτά είναι μία και είναι πάρα πολύ απλή. Τι κάνεις όλη τη μέρα, τι σκέφτεσαι? Σκέφτεσαι το πρόβλημα. Δίνεις δηλαδή νοητική ενέργεια στο ότι οι γείτονες φωνάζουν και σε ενοχλούν. Δίνεις ενέργεια στο ότι δεν έχεις αρκετά χρήματα. Δίνεις ενέργεια στις κακές συμπεριφορές του συντρόφου σου. Γιατί σκέφτεσαι όλη μέρα την υπαρκτή, την τωρινή κατάσταση, στην τρίτη διάσταση, στο φυσικό επίπεδο, στο αυτό που ζεις τώρα. Λοιπόν, τι χρειάζεται να αλλάξεις? Χρειάζεται να αλλάξεις το εξής. Δίνουμε ενέργεια, δηλαδή πώς το κάνουμε αυτό? Με τη σκέψη μας, με το συναίσθημά μας, με το λόγο μας. Σκεφτόμαστε, αισθανόμαστε και μιλάμε δίνοντας ενέργεια, δίνοντας εστιασμό στη λύση. Δηλαδή ότι η κατάσταση είναι έτσι όπως τη θέλω. Αυτός ο άνθρωπος με αγαπάει. Αυτός ο άνθρωπος με έχει προτεραιότητά του. Άσχετα αν αυτό που τώρα βιώνεις είναι τελείως αντίθετο. Χρειάζεται για καιρό με τεχνικές να δώσεις ενέργεια, να σκέφτεσαι, να αισθάνεσαι και να μιλάς. Το να μιλάς δεν είναι και τόσο καλό γενικά να διασκορπίσεις την ενέργειά σου και να τα λες παντού, αλλά γενικά να έχεις μια εσωτερική στάση στο μυαλό σου και στην καρδιά σου, στο συναίσθημά σου και στη σκέψη σου, εντελώς αντίθετη από αυτή που συμβαίνει τώρα. Μπορείς να καλλιεργείς δηλαδή μέσα σου μία κατάσταση που να είναι η επιθυμητή σου κατάσταση. Για παράδειγμα, αν δεν σε έχει προτεραιότητά του αυτός που θέλεις, αν δεν είναι μαζί σου, αν σε έχει χωρίσει, αν η σχέση δεν προχωράει, οτιδήποτε είναι αυτό που σε ενοχλεί στη συμπεριφορά του, στη σχέση σας, θα πρέπει να σταματήσεις, το πρώτο βήμα είναι αυτό, θα πρέπει να σταματήσεις να δίνεις νοητική ενέργεια σε αυτό που συμβαίνει τώρα, στο πρόβλημα. Και δεν φτάνει αυτό μόνο, αυτό είναι το ένα σκέλος. Το άλλο είναι ότι χρειάζεται παράλληλα να δώσεις ενέργεια σε αυτό που θέλεις να συμβεί. Δηλαδή, σκέφτομαι και αισθάνομαι αυτό που θέλω να γίνει, όχι αυτό που δεν θέλω να γίνει. Δυστυχώς οι περισσότεροι από εσάς κάνετε αυτό. Δίνετε ενέργεια πολύ σε αυτό που υπάρχει αυτή τη στιγμή που βλέπουν τα μάτια σας. Αυτό όμως δεν λέγεται πίστη, αυτό λέγεται κοιτάζω απλά τον υλικό κόσμο. Αυτό όμως ο υλικός κόσμος που βλέπεις τώρα και τα αποτελέσματα που βλέπεις τώρα δεν είναι τίποτα άλλο από τις παρελθοντικές σου φοβίες και σκέψεις. Και από αυτά που έχεις βιώσει μέχρι σήμερα, έτσι. Τις εμπειρίες που έχεις με αυτό το άτομο μέχρι σήμερα, τις εμπειρίες που έχεις σε σχέση με τα οικονομικά σου μέχρι σήμερα, αυτά που έχεις δημιουργήσει μέσα από τις φοβίες σου, μέσα από τις πεποιθήσεις σου και μέσα από τις σκέψεις σου. Άρα λοιπόν τι κάνουμε εδώ? Αφενός σταματάμε να δίνουμε ενέργεια σε αυτό που δεν θέλουμε, σε οτιδήποτε δεν μας αρέσει, σταματάμε να του δίνουμε προσοχή, σταματάμε να του δίνουμε εστιασμό. Για παράδειγμα, σε ενοχλούν οι γείτονες, οι φωνές τους,
Για ένα διάστημα σταμάτα να δίνεις ενέργεια σε αυτό. Προσποιήσου στον εαυτό σου ότι δεν σε ενοχλεί. Ναι, ξέρω ότι δεν είναι το πιο εύκολο πράγμα στον κόσμο, αλλά αν το προσπαθήσεις γίνεται. Μπορείς να σταματήσεις για ένα διάστημα να δίνεις σημασία ότι σε ενοχλεί αυτό. Γιατί ό,τι σε ενοχλεί, είναι νόμος του σύμπαντος, το προσελκύεις ακόμα περισσότερο. Επειδή του δίνεις ενέργεια, θυμώνεις με αυτό, νευριάζεις με αυτό και πας με όλο το πάθος και όλη την ενέργειά σου σε αυτό το πρόβλημα θα επαναλαμβάνεται και θα διευρυνθεί, θα γίνει ακόμα χειρότερο. Άρα λοιπόν χρειάζεται δύο πράγματα. Το ένα είναι σταματώ να του δίνω προσοχή, σταματώ να του δίνω ενέργεια, αδιαφορώ για τα άσχημα πράγματα, στρέφω το βλέμμα μου αλλού. Δηλαδή παίρνω το βλέμμα μου και τη σκέψη μου από το πρόβλημα και συνειδητά στρέφω την προσοχή μου την νοητική εκεί που μου αρέσει εμένα, σε αυτό που θέλω να συμβεί, έτσι όπως θέλω να αλλάξει η ιστορία. Σκέφτομαι δηλαδή ότι έχω μια ήσυχη γειτονιά. Δεν σκέφτομαι το πρόβλημα. Και αυτό του δίνω ενέργεια και άλλη. Θέλει το χρόνο του, έτσι. Να μην δίνω ενέργεια στο πρόβλημα αφενός, αφετέρου να δώσω για αρκετό διάστημα ενέργεια στο ότι έχει λυθεί το πρόβλημα και είναι έτσι όπως το θέλω. Αυτό λοιπόν ισχύει και για την οικονομική μου κατάσταση και για τη σχέση μου με συγκεκριμένο πρόσωπο και για όποιο άλλο θέμα θέλω εγώ. Είναι θέμα υγείας. Δίνουμε ενέργεια ότι είμαστε υγιείς ήδη. Μπορεί αυτή τη στιγμή να είσαι άρρωστος, να έχεις θέμα υγείας, αλλά εσύ θα σκέφτεσαι ότι ήδη είμαι καλά. Και θα δίνεις ευγνωμοσύνη ότι ήδη είσαι καλά. Είναι άσχημη η οικονομική σου κατάσταση. Θα σκέφτεσαι ότι είναι ήδη καλή η οικονομική σου κατάσταση. Και αυτό φυσικά δεν θα συμβεί σε μία μέρα. Γιατί αν είσαι ανυπόμονος, που συνήθως αυτό κάνετε οι περισσότεροι και κρίνετε τόσο εύκολα και λέτε «Α, σιγά δεν πιάνουν αυτά». Όχι, πιάνουν και παραπιάνουν και είναι η αλήθεια και δεν είναι πράγματα που τα βγάζω εγώ ή κάποιος άλλος από το μυαλό μου και από το μυαλό μας που τα λένε χιλιάδες στο YouTube όλα αυτά, έτσι, και Έλληνες και ξένοι. Είναι πράγματα τα οποία γνώριζαν, είναι γνώση η οποία υπάρχει από τους αρχαίους Έλληνες φιλοσόφους και από πάρα πολύ γνωστούς ανθρώπους της ανθρωπότητας που έχουν κάνει πολύ σημαντικά πράγματα, όπως ο Αϊνστάιν, όπως ο Πλάτωνος. Όλοι αυτοί γνώριζαν πώς λειτουργούν όλα αυτά τα πράγματα. Και πολύ περισσότεροι βέβαια, έτσι. Γι' αυτό και πέτυχαν σπουδαία πράγματα στη ζωή τους. Άρα λοιπόν, δώσε υπομονή σε αυτό. Μην περιμένεις από τη μία μέρα στην άλλη να αλλάξει το μέσα σου, γιατί έχεις συνηθίσει με ένα συγκεκριμένο τρόπο να σκέφτεσαι. Με τον αρνητικό, με αυτό που βλέπουν τα μάτια σου, με αυτό που βλέπεις τώρα, που έχει συμβεί, με αυτή την πραγματικότητα που βιώνεις σήμερα. Όμως αυτό δεν σε έχει πάει πουθενά, δεν σε έχει βοηθήσει να αλλάξεις την κατάσταση. Αν λοιπόν κάτι βλέπω ότι δεν με βοηθά να αλλάξω την κατάσταση, κοιτάζω να πάρω έναν άλλο δρόμο. Αφού δεν σε βοήθησε, άλλαξε νοητική στάση. Και συνειδητά στρέψε την προσοχή σου σε αυτό που θέλεις να συμβεί, όχι σε αυτό που υπάρχει ήδη. Αλλά θα το τροφοδοτήσεις για αρκετό καιρό, γιατί για να πιστέψει το υποσυνείδητό σου και να συμβεί, θέλει να το τροφοδοτήσεις αρκετά, γιατί για να σκέφτεσαι τόσο αρνητικά μέχρι τώρα, χρειάστηκαν κάποια χρόνια. Εγώ δεν σου λέω κάποια χρόνια να το κάνεις αυτό, αλλά θα χρειαστούν σίγουρα ίσως κάποιοι μήνες. Γιατί από άνθρωπο σε άνθρωπο διαφέρει αυτό. Κάποιοι πιστεύουν πολύ γρήγορα και συμβαίνει αυτό που θέλουν, κάποιοι είναι πολύ δύσπιστοι και θέλουν παραπάνω δουλειά. Οκ. Θα κάνεις λοιπόν για κάποιο διάστημα καθημερινά τη δουλειά αυτή με το μέσα σου, θα στρέφεις τη σκέψη σου και το συναίσθημά σου και οι τεχνικές βοηθάνε πάρα πολύ σε αυτό. Ωστόσο, αν θες προσπάθησέ το και από μόνος σου, χωρίς τεχνικές αν θέλεις, δεν είναι απαραίτητο, αλλά για κάποιους είναι απαραίτητο να έχουν και τεχνικές. Λοιπόν, δεν υποχρεώνεται κανείς να κάνει τεχνικές, μπορεί και από μόνος του, αν είναι ένας άνθρωπος πολύ θετικός και πολύ ανοιχτόμυαλος και δυνατός στην σκέψη του και μπορεί να επιβληθεί στη σκέψη του, μπορεί να τα καταφέρει και χωρίς τεχνικές ακόμα. Η ουσία είναι να δουλέψεις τόσο πολύ με το μυαλό σου και με το συναίσθημά σου, έτσι ώστε να πιστέψει το μέσα σου 100% ότι η κατάσταση είναι αλλιώς από αυτή που βλέπεις τώρα. Είναι έτσι όπως τη θέλεις. Αν φτάσεις να πιστέψεις ότι είναι έτσι όπως τη θέλεις, τότε θα τη δεις να συμβαίνει και στο φυσικό επίπεδο έτσι όπως τη θέλεις. Άρα λοιπόν, για να μην προσελκύεις αυτά που δεν θέλεις, πάρε το μυαλό σου από αυτά που δεν θέλεις. Πάρε την προσοχή σου από αυτά που δεν θέλεις. Πάρε τη σκέψη σου από αυτά που δεν θέλεις. Πάρε το βλέμμα σου από αυτά που δεν θέλεις. Και αντίστοιχα, δώσε την προσοχή σου, την νοητική σου ενέργεια, τη σκέψη σου, το συναίσθημά σου, το βλέμμα σου
σε αυτό που θέλεις να συμβεί. Με επιμονή, πίστη και υπομονή θα συμβεί σίγουρα. Αυτά για σήμερα, αυτά για αυτό το βίντεο, δεν ξέρω αν κάνω αργότερα κι άλλο, θα δούμε ανάλογα του χρόνου και την έμπνευσή μου. Και για όποιον θέλει παραπάνω βοήθεια, για προσέλκυση συντρόφου, για οποιοδήποτε στόχο, για οικονομική κατάσταση, για επαγγελματική αποκατάσταση, για οτιδήποτε και αν είναι ο στόχος σου, μπορούμε να κάνουμε προσωπικές συνεδρίες μέσω Viber, μέσω τηλεφώνου, από όπου και αν βρίσκεσαι, 698 80 60 763, καθώς επίσης και να αποκτήσεις κάποια από τα πακέτα μου ανάλογα το στόχο σου, επανασύνδεση και θεραπεία της σχέσης, πρόταση γάμου, θεραπευτικός κώδικας που δουλεύει πάρα πολύ καλά τις αρνητικές μας πεποιθήσεις και τις αλλάζει και τις φτιάχνει ολοκαίνουργιες προς το καλύτερο και προσελκύουμε καινούργια ωραία πράγματα στη ζωή μας. Ο νόμος του συντονισμού που συντονιζόμαστε με το στόχο μας και τον προσελκύουμε άμεσα. Είναι πάρα πολλά τα πακέτα. Θεραπεία δίδυμης φλόγας. Και εδώ που είπα και τη δίδυμη φλόγα, έχω να σου πω ότι μπορείς εντελώς δωρεάν, να στέλνεις μήνυμα στο 698 80 60 763, 698 80 60 763, να κάνουμε το τεστ εντελώς δωρεάν όμως, το αν είναι δίδυμη φλόγα σου η σχέση που θέλεις, το πρόσωπο αυτό που θέλεις, είτε είσαστε μαζί είτε δεν είσαστε, να βλέπουμε αν είναι δίδυμη φλόγα. Να κάνουμε το τεστ αν είναι δίδυμη φλόγα. Αυτό το κάνουμε σε προσωπικό ραντεβού μέσω Viber ή τηλεφώνου και είναι εντελώς δωρεάν από μένα για εσάς με αγάπη. Το τεστ δίδυμης φλόγας δωρεάν. Μπορείτε να στέλνετε μηνύματα στο 698 80 60 763. Θέλω το δωρεάν τεστ της δίδυμης φλόγας. Αυτό. Λοιπόν, για οποιοδήποτε άλλο θέμα μπορούμε να κάνουμε προσωπικές συνεδρίες ή να αποκτάς κάποια από τα πακέτα μου και τα δουλεύεις με την καθοδήγησή μου για όποιο θέμα σε απασχολεί. Αυτά λοιπόν, καλή συνέχεια σε όλους, φιλιά πολλά, να είστε καλά, είμαστε μπροστά.